Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε πολύ που είστε εδώ. Θα ξεκινήσει τη βραδιά αυτή ο πρόεδρος του Συλλόγου Βλάχων Βέρειας, ο κύριος Τάκης Γκαλαΐτσης. Κύριε εκπρόσωπε του Σεβασμιότατου Μητροπολίτη μας, κύριε Βουλευτά, κύριε Νομάρχη, κύριε Δήμαρχε, κύριοι νομαρχιακοί και δημοτικοί σύμβουλοι, εκπρόσωποι φορέων και αντιπροσωπείες συλλόγων βλάχων, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι. Από το Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου Βλάχων Βέρειας σας ευχαριστούμε θερμά που ανταποκριθήκατε πρόθυμα και σε αυτό το κάλεσμά μας. Η σημερινή εκδήλωση με χορούς και βλάχικα τραγούδια από όλα τα Βαλκάνια είναι αφιερωμένη στην ειρήνη και τον πολιτισμό, δύο αξίες αλληλένδετες. Το όραμα του Ρίγα για συνεργασία όλων των βαλκανικών λαών είναι και στις μέρες μας επίκαιρο και ζωντανό. Οι βλάχοι, διεσπαρμένοι σε όλη την Νότια Βαλκανική, μπορούν να συντελέσουν στην κατάρριψη διχαστικών μύθων και στερεότυπων του παρελθόντος και να αποτελέσουν γέφυρα φιλίας και συνεργασίας ανάμεσα στους βαλκανικούς λαούς. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε τις αντιπροσωπείες βλάχων από την Αλβανία, τη Βουλγαρία, τη Ρουμανία, τη Φύρομ, που είναι απόψε εδώ μαζί μας και θα τραγουδήσουν εδώ. Επίσης, θέλουμε να ευχαριστήσουμε το Σύλλογο Βλάχων Φοιτητών Θεσσαλονίκης, που χωρίς να παραμελούν τις κύριες επιστημονικές υποχρεώσεις τους, υπηρετούν με μεράκι τη βλάχικη παράδοση και τον πολιτισμό. Θα ακούσετε τραγούδια μονοφωνικά και πολυφωνικά από την πλούσια πολιτισμική παράδοση των βλάχων. Τραγούδια που επίμονα αντιστέκονται στο χρόνο και στον ισοπεδωτικό χαρακτήρα της εποχής μας και περιμένουν τους λαογράφους, τους γλωσσολόγους, τους μουσικολόγους, τους ειδικούς επιστήμονες, οι οποίοι με αυστηρά επιστημονικά κριτήρια θα σκύψουν πάνω σε αυτά, θα τα καταγράψουν και θα τα μελετήσουν. Και αυτό όχι μόνο για λόγους ιστορικούς, αλλά και από σεβασμό στον άνθρωπο και στα δημιουργήματά του και από ενδιαφέρον για μια γλώσσα 2.000 χρόνων, τη βλάχικη, που μέρα με τη μέρα αβοήθητη χάνεται. Θέλουμε να τονίσουμε ότι η σημερινή εκδήλωση δεν θα είχε γίνει χωρίς τη συνδρομή του νομάρχη Μαθίας κ. Σπάρτσι και του Δήμαρχου Βέρειας κ. Σκουμπόπουλου, οι οποίοι στήριξαν ηθικά και υλικά αυτή την προσπάθειά μας. Και γι' αυτό τους ευχαριστούμε, καθώς και το Νομαρχιακό και Δημοτικό Συμβούλιο. Τινί Μάρι Άστη Τρενόη, καβέμ αέστε σιάρε, του μσιάτα αέστε σάλε, αό βέρια, ο άσπιτς αρμήν de tout Balcanlo. Αρμήν de το Αλβανί, de Αργυρόκαστρο, de Κρούσοβας de Σκόπια, de Τρουμανίες de Βουλγαρία. Avem tineri studenți de Serună. Toți aceștia vacând această seară cu noi. Gini vinit, oaspeți, frați armâni de tot Balcanul.